Καλώς ήρθατε σε ένα από τα κέντρα εκπλήρωσης των παραγγελιών. Οι εγκαταστάσεις μας έχουν σχεδιαστεί για να παρέχουν ασφαλή και αποτελεσματική αποθήκευση για μια ποικιλία προϊόντων από μικροαντικείμενα έως μεγάλο εξοπλισμό. Εδώ επεξεργαζόμαστε τη λήψη, την επιλογή και τη συσκευασία παραγγελιών στους πελάτες. Είναι ένα κρίσιμο στοιχείο της εφοδιαστικής αλυσίδας και είναι σημαντικό για τις επιχειρήσεις να το κάνουν σωστά για να κρατούν τους πελάτες τους ευχαριστημένους και να διατηρούν ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Η εκπλήρωση περιλαμβάνει διάφορα στάδια συμπεριλαμβανομένης της παραλαβής παραγγελιών από πελάτες, της επεξεργασίας αυτών των παραγγελιών με τη συλλογή και τη συσκευασία των προϊόντων και την αποστολή τους για παράδοση. Κάθε βήμα της διαδικασίας πρέπει να συντονίζεται προσεκτικά για να διασφαλιστεί ότι οι παραγγελίες εκτελούνται με ακρίβεια και ταχύτητα. Η εισερχόμενη διαδικασία είναι ένα κρίσιμο μέρος της διαδικασίας εκπλήρωσης που περιλαμβάνει τη λήψη αγαθών και προϊόντων από προμηθευτές ή κατασκευαστές. Είναι το πρώτο βήμα στη διαδικασία της εφοδιαστικής αλυσίδας και περιλαμβάνει τη φυσική μετακίνηση των αγαθών από τον προμηθευτή στην αποθήκη. Η εισερχόμενη διαδικασία ξεκινά με τη δημιουργία μιας εισερχόμενης ειδοποίησης απευθείας μέσω του API ή της πύλης εκπλήρωσης, η οποία καθορίζει τα στοιχεία που πρέπει να παραληφθούν από τον προμηθευτή. Στη συνέχεια, ο προμηθευτής προετοιμάζει τα είδη και τα αποστέλει στην αποθήκη μαζί με ένα δελτίο συσκευασίας και ένα τιμολόγιο. Κάθε μέρα νωρίς το πρωί λαμβάνουμε δέματα από όλους τους μεγάλους μεταφορείς. Χάρη στις ειδικές συμβάσεις μας, μπορούμε να αρχίσουμε να τα παραλαμβάνουμε το συντομότερο δυνατό, ώστε να εξασφαλίσουμε την ταχύτερη παραλαβή των εμπορευμάτων. Μόλις τα είδη φτάσουν στην αποθήκη, ο συνεργάτης μας σαρώνει την ετικέτα αποστολής στο πακέτο για να την αντιστοιχίσει με μια εισερχόμενη ειδοποίηση που είχε προηγουμένως δημιουργηθεί στο σύστημα. Αυτό μας επιτρέπει να ξεκινήσουμε τη διαδικασία παραλαβής. Τώρα μπορούμε να ανοίξουμε το κουτί αποστολής για να αφαιρέσουμε τα εμπορεύματα και να αρχίσουμε να επαληθεύουμε ότι κάθε μεμονωμένο αντικείμενο στο κουτί έχει ένα ανιχνεύσιμο γραμματό κώδικα barcode. Επιθεωρούμε κάθε αντικείμενο για να καθορίσουμε αν χρειάζεται πρόσθετη συσκευασία για την αποφυγή ζημιών κατά την αποθήκευση ή την εξερχόμενη αποστολή. Κατά τη διάρκεια της διαδικασίας εισερχομένων, το σύστημά μας ελέγχει επίσης αν έχουμε όλα τα κύρια δεδομένα στο σύστημα. Εάν δεν τα έχουμε, μετράμε κάθε SKU μέσω ενός αυτόματου συστήματος διαστάσεων για να διασφαλίσουμε ότι έχουμε το σωστό βάρος και το τρισδιάστατο μοντέλο του προϊόντος σας. Χρησιμοποιούμε αυτά τα δεδομένα σε μεταγενέστερα στάδια της διαδικασίας εκπλήρωσης, όπως η τακτοποίηση ή η συσκευασία. Στη συνέχεια, τα είδη καταγράφονται στο σύστημα διαχείρισης αποθεμάτων και τα επίπεδα αποθεμάτων ενημερώνονται αναλόγως. Αφού παραληφθούν και καταγραφούν τα είδη, μεταφέρονται στην καθορισμένη θέση αποθήκευσης εντός της αποθήκης. Αυτό γίνεται για να διασφαλιστεί ότι τα αντικείμενα μπορούν να ανακτηθούν εύκολα όταν χρειάζονται για την εκτέλεση της παραγγελίας. Αυτή είναι η διαδικασία αν όλα πάνε ομαλά. Ωστόσο, υπάρχουν περιπτώσεις όπου μια αποστολή πρέπει να παραμεριστεί και να αντιμετωπιστεί από τον υπεύθυνο επίλυσης προβλημάτων. Όταν ο υπεύθυνος επίλυσης προβλημάτων πρέπει να αντιμετωπίσει ένα ζήτημα με την αποστολή σας, πρέπει να καθυστερήσει την παραλαβή των αντικειμένων και την υποβολή τους στο σύστημα από μερικές ώρες έως μερικές ημέρες. Η αποθήκευση σε αποθήκες είναι η διαδικασία οργάνωσης και αποθήκευσης προϊόντων σε μια αποθήκη. Αποτελεί ένα κρίσιμο στοιχείο της διαχείρισης της αποθήκης και διαδραματίζει ζωτικό ρόλο στη βελτιστοποίηση της χρήσης του διαθέσιμου χώρου και στη διασφάλιση ότι τα προϊόντα εντοπίζονται εύκολα όταν χρειάζονται. Η αποθήκευση περιλαμβάνει τον προσδιορισμό της σωστής θέσης αποθήκευσης για κάθε αντικείμενο με βάση το μέγεθος, το βάρος και την ζήτησή του. Ο στόχος είναι να χρησιμοποιηθεί ο διαθέσιμος χώρος με τον πιο αποδοτικό τρόπο, ενώ παράλληλα διασφαλίζεται ότι τα αντικείμενα είναι εύκολο να ανακτηθούν όταν χρειάζονται για την εκτέλεση της παραγγελίας. Η διαλογή σε μια αποθήκη αναφέρεται στην διαδικασία επιλογής προϊόντων ή αντικειμένων από τις θέσεις αποθήκευσης για την εκτέλεση των παραγγελιών των πελατών. Η διαδικασία διαλογής ξεκινά με την επεξεργασία της παραγγελίας. Όταν παραλαμβάνεται μια παραγγελία, αυτή επεξεργάζεται στο σύστημα διαχείρισης αποθήκης WMS, το οποίο δημιουργεί μια λίστα συλλογής που περιέχει τα προϊόντα ή τα αντικείμενα που απαιτούνται για την εκτέλεση της παραγγελίας. Έχουμε αναπτύξει το δικό μας σύστημα αυτόματης αποστολής που λειτουργεί με διάφορες μεθόδους διαλογής συμπεριλαμβανομένης της διαλογής ζώνης, παρτίδων, διαλογής σε κύματα και της διαλογής τεμαχίων. Η μέθοδος διαλογής που χρησιμοποιείται εξαρτάται από το μέγεθος της αποθήκης, τον αριθμό των προϊόντων που πρέπει να συλλεχθούν και τον όγκο της παραγγελίας.
Στη συνέχεια, η εργασία διαλογής αποστέλλεται στους διανομείς της αποθήκης μέσω τερματικών, οι οποίοι είναι υπεύθυνοι για τον εντοπισμό και την επιλογή των προϊόντων του καταλόγου. Οι συλλέκτες χρησιμοποιούν το τερματικό για να εντοπίσουν τα προϊόντα στην αποθήκη, ενώ η θέση των προϊόντων υποδεικνύεται συνήθως από ένα μοναδικό αναγνωριστικό, όπως ένα γραμματό κώδικα barcode ή έναν αριθμό θέσης. Μόλις ο συλλέκτης εντοπίσει το προϊόν, επαληθεύει ότι ταιριάζει με τον γραμματό κώδικα barcode. Αυτό συμβάλλει στη διασφάλιση της συλλογής του σωστού προϊόντος και στην αποφυγή σφαλμάτων. Ο συλλέκτης παίρνει το προϊόν από τη θέση αποθήκευσής του και το τοποθετεί σε ένα καρότσι ή δοχείο συλλογής. Όταν όλα τα προϊόντα από την εργασία διαλογής έχουν συλλεχθεί, αποστέλλονται στο χώρο συσκευασίας για επεξεργασία. Η διαδικασία συσκευασίας σε μία αποθήκη αναφέρεται στη διαδικασία προετοιμασίας των παραγγελιών των πελατών για αποστολή και αποτελεί ουσιαστικό μέρος της διαδικασίας εκπλήρωσης των παραγγελιών που διαδραματίζει κρίσιμο ρόλο στη διασφάλιση της ικανοποίησης των πελατών. Στο σταθμό συσκευασίας, τα περιεχόμενα της παραγγελίας επαληθεύονται προκειμένου να διασφαλιστεί ότι αποστέλλονται τα σωστά αντικείμενα. Μετά την επαλήθευση της παραγγελίας, επιλέγεται το κατάλληλο κουτί για την παραγγελία. Το κουτί επιλέγεται με βάση το μέγεθος και το βάρος των αντικειμένων της παραγγελίας και διαθέτουμε μια ποικιλία μεγεθών από κουτιά που μπορείτε να επιλέξετε. Μπορούμε επίσης να συσκευάσουμε τις παραγγελίες σας σε δικά σας επώνυμα κουτιά. Μόλις επιλεγεί το κουτί, επιλέγονται τα υλικά συσκευασίας, τα οποία μπορεί να περιλαμβάνουν περιτύλιγμα φυσαλίδων, μαξιλάρια αέρα και χαρτί συσκευασίας. Τα υλικά συσκευασίας χρησιμοποιούνται για την προστασία των αντικειμένων στο κουτί κατά τη διάρκεια της μεταφοράς. Στη συνέχεια, τα αντικείμενα τοποθετούνται στο κουτί και προστίθενται τα υλικά συσκευασίας για την προστασία των αντικειμένων κατά τη μεταφορά. Η διαδικασία συσκευασίας είναι βέλτιστη ώστε να διασφαλίζεται ότι τα αντικείμενα συσκευάζονται σφιχτά και με ασφάλεια, ελαχιστοποιώντας τον κίνδυνο ζημιών κατά τη μεταφορά. Αφού συσκευαστούν τα αντικείμενα, το κουτί σφραγίζεται είτε με αυτοκόλλητη ταινία είτε με πλαστικό λουρί. Στη συνέχεια, το κουτί επισημαίνεται με τις πληροφορίες αποστολής του πελάτη, συμπεριλαμβανομένης της διεύθυνσης αποστολής και του αριθμού παρακολούθησης πληροφοριών του μεταφορέα. Η συσκευασμένη παραγγελία αποστέλλεται στη συνέχεια στο τμήμα αποστολής, όπου μεταφέρεται με μεταφορέα. Καθ' όλη τη διαδικασία συσκευασίας, σε ορισμένα από τα κέντρα εκπλήρωσης χρησιμοποιούμε τεχνολογία όπως αυτοματοποιημένες μηχανές συσκευασίας και συστήματα μεταφοράς για τη βελτιστοποίηση της διαδικασίας και την αύξηση της αποδοτικότητας. Η χρήση της τεχνολογίας συμβάλλει στη διασφάλιση ότι οι παραγγελίες των πελατών συσκευάζονται με ακρίβεια, ασφάλεια και ταχύτητα, επιτρέποντας στους πελάτες να διατηρήσουν τη φήμη τους για γρήγορη και αξιόπιστη παράδοση. Τώρα η παραγγελία έχει συσκευαστεί και αποσταλεί. Σε κάθε αποστολή μοιραζόμαστε αυτόματα την κατάσταση της παραγγελίας και όλες τις πληροφορίες παρακολούθησης με την πλατφόρμα σας. Μπορείτε να παρακολουθείτε την αποστολή σας σε πραγματικό χρόνο και να λαμβάνετε ενημερώσεις σχετικά με την κατάσταση παράδοσης της.